τελικά κοιτά να δεις που όνειρα σφύνουνε. Πανικός παντού, κοιτά να βρεις κράτημα στο φως για να βγεις από τα ψέματα που ζεις. Έφτασες 20 ακόμα εμπροβατής και βρήκες τρόπο τελικά για να κρυφτείς από τα προβλήματα μέσα σε νάγια της ντροπής. Αυτό επέλεξες να ζεις. Όνειρα σφύνουνε, ενώ προβλήματα σε φύγουνε. Οι πιο πολλοί το κρύβουνε. Όνειρα σφύνουνε, πέτραμε σπέθανα το καταλήγουνε σε πλευρές. Γίνανε μόνο σαν δαιμονισμένες μητέρες. Γύρω θέματα από την πολιτική ραδιενέργεια. Να σου βαστάρουνε μύθο και ψυχοδέλτια. Να σώπνε αντιμοκρατία, καπαπαπαπή. Είσαι μικρότερα κόμματα, δένεις πίστη. Ποιος από αυτούς είπε κάτι και σε κερδίζει λαέ. Ποιος από αυτούς είπε κάτι που να σ' αγγίζει. Μπορεί μεθαύριο το παιδί σου να πεθάνει από ένα καπλωμένο πάτσο που πάτησε τη σκατάνη. Η χρήση γράμμη να στο ρυθμί. Με τέτοιου είδους δολοφόνους έχει να βγάλει κόρος να μοιρωθεί. Ναρκωτικά υποτίζουν την αντίδραση του νου. Του κύκατα τη δύναμη την κάνουνε μικρού παιδιού. Και σαμποτάρουνε ρόλους. Βρήκαν το κατούπι του βλάκα και βλέπω καθημερινά χιλιάδες κλόνους. Με τα νέα αλήθεια τώρα βγάζουνε φλόρους. Βάζουνε κάμερες και μας ελέγχουνε με δορυφόρους οι κουτάνες. Βάζουνε κάμερες και μας ελέγχουνε με δορυφόρους. Και τελικά κοιτά να δεις που όνειρα σφυνούνε. Πανικός παντού, κοιτά να βρεις κράτημα στο φως για να βγεις από τα ψέματα που ζεις. Έφτασες 20 ακόμα εικνοπατής και βρήκες τρόπο τελικά για να κρυφτείς από τα προβλήματα μέσα σε νάγια της ντροπής. Αυτό επέλεξες να ζεις. Μόνο οι αρχικοί των κομμάτων έχουν αλλάξει, όλα τα λένε ίδια. Το ίδιο story πάλι πιτσιρικά. Σου λέει στο τσέκο πυρετός για να ρουφάς και να με βλέπεις καθαρά. Στα βρώμικα στενά της Αθήνας θάνατος μυρίζει και φλερτάρει τη ζωή μας. Μα εμείς ακόμη στην άρρωστη λογική μας πιστεύουμε το ψέμα που πλασάρουν οι πολιτικοί μας. Λες και ο Παπαδρέου πέρασε ποτέ απ' την Πάτρης να δίνω στα παιδιά μου την ακτήματα της πλάτης. Την πρέζα να σκοτώνει μυαλά, εσύ με πιάνεις. Σε πάνω στο παιχνίδι τους και παίζεις για να χάνεις. Και στα αρχίδια μου έμενα ποιος θα γίνει πρωθυπουργός. Όλοι θα ταΐζουν έχουν το κορδόν αφρός. Ποιος από αυτούς θα φτιάχνει για να δώσει παιδεία. Ποιος νοιάστηκε ποτέ για τον κόσμο στην επαρχία. Εκεί που ζούσα ζω και προσπαθώ να επιβιώσω με το βασικό μισθό. Να κάνω μια ζωή το ταπεινό μικρό αυτό. Να μην μπορώ να σηκώσω κεφάλι να δω. Να γίνω υπόδουλο στο κρατικό μηχανισμό. Και να με πείσουν πως το μέλλον μου εξαρτάται από αυτό. Σοβαρά από αυτό. Ευχαριστώ μα δεν θα πάρω. Το χάπι που δίνουν να μην ζητήσεις. Τόσο στημένες δημοσιοποιήσεις. Ελληνισμός. Πως ποτέ η αλήθεια θα είναι πλέγμα στις συζητήσεις. Πως ποτέ θα μπορούν να κινήσουν συνηθίσεις. Πως ποτέ θα σου κλείνουν το στόμα να μην μιλήσεις. Όνειρα σφύνουνε, όνειρα σφύνουνε, όνειρα σφύνουνε, όνειρα σφύνουνε. Τελικά κοιτά να δεις που